Εγώ σε αντίθεση με όλους τους υπόλοιπους, όταν επία στο Γιάννη, ήμουν καλά. Γιατί του τα ούλα που εβιώσαν οι προηγούμενοι, εβιώνα τα πιο παλιά, ώσπου έφτασα το 2010 να αρρωστήσω από κατάθλιψη βαριάς μορφής και να ζητήσω βοήθεια από ψυχίατρο. Εβοήθησε με ο ψυχίατρος και ήμουν καλά. Αλλά τον τελευταίο χρόνο, ενώ περνώ μια από τις καλές φάσεις της ζωής μου, ένιωθα ότι ήμουν μπλοκαρισμένη και το βράδυ έσφιγγα τα δόντια μου στον ύπνο μου και δεν ξέρα τον λόγο που τα έσφιγγα. Δηλαδή, συνειδητά δεν αντιμετώπιζα κάτι, αλλά δεν ήμουν καλά. Και αποφάσισα ότι έπρεπε να πάω για βιοσυντονισμό για να ξεμπλοκάρω και να με βοηθήσει και με το σφίξιμο των δόντιών που είχα τα βράδια. Και έτσι έπια στο Γιάννη. Τι ανακαλύψαμε την κασετίνα μας? Το πιο σημαντικό είναι τα καταπιεσμένα συναισθήματα. Εγώ είδα διαφορά που την πρώτη συνεδρία που έκανα βιοσυντονισμό. Συνεχίζω μέχρι τώρα το κάνω, μια φορά το μήνα τουλάχιστον. Έπιασα το βιβλίο του που την πρώτη μέρα που επία και μετά από λίγες συνεδρίες είπα του εγώ ίδια ότι θέλω να παρακολουθήσω τις ακαδημίες. Εμένα βοηθήσαμε παραπάνω που όλα οι ακαδημίες, πέρα από τον journal, το βιβλίο, το βιοσυντονισμό. Και ευχαριστώ τον Γιάννη γιατί ενώ ένιωθα ότι ήμουν καλά, δεν ήμουν καλά, αλλά βοήθησε με και συστήνω τον επιφύλακτα.